Σε μόλις 45 μέρες είναι ο πρώτος ημιτελικός της Eurovision του 2026. Πάμε να κάνουμε μερικές μαντεψιές. Σίγουρα η Φιλανδία θα μπει τελικό, διότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι που πιστεύω ότι μπορεί να κερδίσει. Επίσης η Ελλάδα είναι στο σίγουρο ότι θα περάσει, διότι το τραγούδι είναι πάρα. Επίσης το Ισραήλ για τους γνωστούς λόγους, αλλά φέτος έχει στείλει ένα πολύ ωραίο τραγούδι που και χωρίς πολιτικούς λόγους άνετα θα το έβαζα τελικό. Η Σουηδία φυσικά που φέτος είναι αυτονόητο ότι θα περάσει η Σουηδία. Η Σερβία που δεν μου πολύ αρέσει, αλλά την προβλέπω μέσα στο τελικό. Επίσης η Κροατία έχει στείλει ένα υπέροχο κομμάτι. Η Λιθουανία επίσης. Η Μολδαβία, Viva Moldova, που είναι ένα υπέροχο κομμάτι και πολύ γεμάτο ενέργεια. Η Γεωργία που είναι το αγαπημένο μου, από τα αγαπημένα μου τραγούδια φέτος, που άνετα μπαίνει τελικό. Και φυσικά εδώ πέρα θα βάλω και το Μαυροβούνιο. Φυσικά το Βέλγιο πραγματικά θέλω πάρα πολύ να μπει τελικό, αλλά κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε να μπει τελικό. Αυτό θα το δούμε όμως τον Μάιο.